Για την επισκευή των δύο All Me Sensors Graviner MK6 χρειάστηκαν αλλαγή διαφόρων ηλεκτρονικών εξαρτημάτων στην πλακέτα του κάθε σένσορα και γενικός καθαρισμός των δύο αισθητήρων των δύο sensor. Για τη δοκιμή των δύο All Me Sensors, μεταβάλλοντας τη φωτεινότητα στον αισθητήρα του κάθε σένσορα, ενεργοποιείται το alarm του συγκεκριμένου σένσορα και ανάβει το κόκκινο ενδεικτικό πάνω στο σένσορα, επιβεβαιώνοντας τη σωστή λειτουργία του. Επίσης παρατηρούμε την αλλαγή και στο display της μονάδος. Την ίδια διαδικασία ακολουθούμε και για τον άλλο σένσορα. Πλέον γνωρίζουμε ότι οι All Me Sensors λειτουργούν ικανοποιητικά και είναι έτοιμοι προς παράδοση στον πελάτη.